Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα δούμε πολλά παραδείγματα για το πώς μπορούμε να βρίσκουμε σε ποιες τονικότητες ανήκουν τυχαίες συγχορδίες. Στα 4 προηγούμενα επεισόδια, τα links των οποίων θα βρείτε στην περιγραφή, είδαμε τις τρίφωνες συγχορδίες αλλά και τις συγχορδίες εβδόμης, τόσο στις μείζωνες όσο και στις ελάσσονες τονικότητες. Από τη μελέτη που κάναμε βγάλαμε κάποια πολύ χρήσιμα συμπεράσματα και κατασκευάσαμε έναν πίνακα με όλα τα είδη των τριφώνων συγχορδιών και των συγχορδιών εβδόμης που χτίζονται πάνω από τους φθόγκους των μειζώνων και των ελασσόνων κλιμάκων. Τον πίνακα αυτό μπορείτε να τον κατεβάσετε δωρεάν σε μορφή PDF από το link που θα βρείτε στην περιγραφή. Στο σημερινό επεισόδιο θα δούμε παραδείγματα για το πώς μπορούμε να εντοπίσουμε τις τονικότητες στις οποίες μπορεί να ανήκει μια οποιαδήποτε συγχορδία. Ας ξεκινήσουμε. Έστω ότι μας δίνεται η τρίφωνη συγχορδία λαΐφεση, ντο, μη ύφεση. Ας βρούμε πρώτα σε ποιες μείζωνες τονικότητες μπορεί να ανήκει. Βήμα 1. Αναγνωρίζουμε το είδος της συγχορδίας. Αυτή η συγχορδία είναι μείζωνα καθώς χτίζεται από μια τρίτη μεγάλη, λαΐφεση, ντο, και μια πέμπτη καθαρή, λαΐφεση μη, από τη θεμέλιο της συγχορδίας που είναι η νότα λαΐφεση. Πιο συγκεκριμένα πρόκειται για τη λαΐφεση μείζωνα. Βήμα 2. Εντοπίζουμε σε ποιες βαθμίδες της μείζωνας τονικότητας εμφανίζονται μείζωνες συγχορδίες. Παρατηρούμε ότι οι μείζωνες συγχορδίες έχουμε πάνω στις βαθμίδες 1, 4 και 5 της μείζωνας τονικότητας. Βήμα 3. Για κάθε μία από τις βαθμίδες που βρήκαμε, ακολουθούμε την εξής διαδικασία. Αν η λαΐφεση χτίζονταν πάνω στην πρώτη βαθμίδα μιας μείζωνας, τότε η τονική θα είναι η νότα λαΐφεση, επομένως η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η λαΐφεση μείζωνα. Αν τώρα η λαΐφεση μείζωνα χτίζονταν πάνω στην τέταρτη βαθμίδα μιας μείζωνας, τότε θα πρέπει να κατέβουμε από τη θεμέλιο της συγχορδίας, δηλαδή την νότα λαΐφεση, μια τέταρτη καθαρή για να βρούμε την τονική. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η μη ύφεση μείζωνα. Αν τώρα η λαΐφεση μείζωνα χτιζόταν πάνω στην πέμπτη βαθμίδα μιας μείζωνας, τότε θα πρέπει να κατέβουμε πάλι από τη θεμέλιο της συγχορδίας, δηλαδή την νότα λαΐφεση, μια πέμπτη καθαρή για να βρούμε την τονική. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η ρε ύφεση μείζωνα. Επομένως, η λα ύφεση μείζωνα συγχορδία ανήκει σε 3 διαφορετικές μείζωνες τονικότητες. Τη λα ύφεση, τη μη ύφεση και τη ρε ύφεση. Πάμε τώρα να κάνουμε την ίδια διαδικασία για τη λαΐφεση μείζωνα συγχορδία, αλλά στις ελάσσονες τονικότητες. Το πρώτο βήμα της διαδικασίας το έχουμε ήδη κάνει, καθώς έχουμε αναγνωρίσει το είδος της συγχορδίας. Οπότε πάμε στο επόμενο βήμα. Βήμα 2. Εντοπίζουμε σε ποιες βαθμίδες της ελάσσονης τονικότητας εμφανίζονται μείζωνες συγχορδίες. Παρατηρούμε ότι οι μείζωνες συγχορδίες έχουμε πάνω στις βαθμίδες 3 της φυσικής, 4 της μελωδικής, 5 της αρμονικής και της μελωδικής, 6 της φυσικής και της αρμονικής και 7 της φυσικής. Βήμα 3. Για κάθε μία από τις βαθμίδες που βρήκαμε ακολουθούμε την εξής διαδικασία. Αν η λαΐφεση μείζωνα συγχορδία χτίζονταν πάνω στην τρίτη βαθμίδα μιας φυσικής ελάσσονας, τότε για να βρούμε την τονική θα πρέπει να κατεβούμε από τη θεμέλιο της συγχορδίας, δηλαδή την νότα λαΐφεση, διάστημα τρίτης μικρό. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η φα ελάσσονα. Αν τώρα η λαΐφεση μείζωνα συγχορδία χτιζόταν πάνω στην τέταρτη βαθμίδα μιας μελωδικής ελάσσονας, τότε θα πρέπει να κατεβούμε από την νότα λαΐφεση μια τέταρτη καθαρή για να βρούμε την τονική. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η μη ύφεση ελάσσονα. Αν τώρα η λαΐφεση μείζωνα συγχορδία χτιζόταν πάνω στην πέμπτη βαθμίδα μιας αρμονικής ή μελωδικής ελάσσονας, τότε θα πρέπει να κατεβούμε από την νότα λα ύφεση μια πέμπτη καθαρή για να βρούμε την τονική. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η ρε ύφεση ελάσσονα. Αν τώρα η λαΐφεση μείζωνα συγχορδία χτίζονταν πάνω στην έκτη βαθμίδα μιας φυσικής ή αρμονικής ελάσσονας, τότε θα πρέπει να κατεβούμε από την νότα λα ύφεση, που είναι η θεμέλιος της συγχορδίας, μια έκτη μικρή για να βρούμε την τονική. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε την τεχνική της αναστροφής και αντί να κατεβούμε μια έκτη μικρή, θα προτιμήσουμε να ανέβουμε μια τρίτη μεγάλη. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η ντο ελάσσονα. Και τέλος, αν η λαΐφεση μείζωνα συγχορδία χτίζονταν πάνω στην 7η βαθμίδα μιας φυσικής ελάσσονας, τότε θα πρέπει να κατέβουμε από την νότα λαΐφεση διάστημα 7ης μικρό για να βρούμε την τονική. Και εδώ θα χρησιμοποιήσουμε πάλι την αναστροφή και αντί να κατέβουμε μια 7η μικρή, θα ανέβουμε μια δεύτερη μεγάλη.
Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η σι ύφεση ελάσσονα. Επομένως, η συγχορδία λα ύφεση μείζωνα ανήκει σε 5 διαφορετικές ελάσσονες τονικότητες: τη φα ελάσσονα, τη μη ύφεση ελάσσονα, τη ρε ύφεση ελάσσονα, την ντο ελάσσονα και τη σι ύφεση ελάσσονα. Άρα η λα ύφεση μείζωνα συγχορδία ανήκει συνολικά σε 8 τονικότητες. Τη λα ύφεση μείζωνα, τη μη ύφεση μείζωνα και τη μη ύφεση ελάσσονα, τη ρε ύφεση μείζωνα και τη ρε ύφεση ελάσσονα, τη φα ελάσσονα, τη ντο ελάσσονα και τη σι ύφεση ελάσσονα. Πάμε στο επόμενο παράδειγμα. Έστω η τρίφωνη συγχορδία φα δίεση, λα, ντο δίεση. Ας βρούμε πρώτα σε ποιες μείζωνες τονικότητες μπορεί να ανήκει. Για να το βρούμε αυτό, ακολουθούμε τα εξής βήματα. Βήμα 1. Αναγνωρίζουμε το είδος της συγχορδίας. Αυτή η συγχορδία είναι ελάσσονα, καθώς χτίζεται από μια τρίτη μικρή, φα δίεση λα, και μια πέμπτη καθαρή, φα δίεση ντο δίεση, από τη θεμέλιο της συγχορδίας που είναι η νότα φα δίεση. Πιο συγκεκριμένα, πρόκειται για τη φα δίεση ελάσσονα. Βήμα 2. Εντοπίζουμε σε ποιες βαθμίδες της μείζωνος τονικότητας εμφανίζονται ελάσσονες συγχορδίες. Παρατηρούμε ότι οι ελάσσονες συγχορδίες έχουμε πάνω στις βαθμίδες 2, 3 και 6. Βήμα 3. Για κάθε μία από τις βαθμίδες που βρήκαμε, ακολουθούμε την εξής διαδικασία. Αν η φα δίεση ελάσσονα χτίζονταν πάνω στη δεύτερη βαθμίδα μιας μείζωνας, τότε θα πρέπει να κατέβουμε από τη θεμέλιο της συγχορδίας, δηλαδή την νότα φα δίεση, μια δεύτερη μεγάλη για να βρούμε την τονική. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η μη μείζωνα. Αν τώρα η φα δίεση ελάσσονα συγχορδία χτίζονταν πάνω στην τρίτη βαθμίδα μιας μείζωνος τονικότητας, τότε θα πρέπει να κατεβούμε πάλι από την νότα φα δίεση, μια τρίτη μεγάλη για να βρούμε την τονική. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η ρε μείζωνα. Αν η φα δίεση ελάσσονα συγχορδία χτίζονταν πάνω στην έκτη βαθμίδα μιας μείζωνος τονικότητας, τότε θα πρέπει να κατεβούμε πάλι από την νότα φα δίεση, μια έκτη μεγάλη για να βρούμε την τονική. Και εδώ θα χρησιμοποιήσουμε την τεχνική της αναστροφής και αντί να κατεβούμε μια έκτη μεγάλη θα ανεβούμε μια τρίτη μικρή. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η λα μείζωνα. Επομένως, η συγχορδία φα δίεση ελάσσονα ανήκει σε 3 διαφορετικές μείζωνες τονικότητες. Τη μη μείζωνα, τη ρε μείζωνα και τη λα μείζωνα. Πάμε τώρα να δούμε και σε ποιες ελάσσονες τονικότητες μπορεί να ανήκει. Ξανά εδώ παραλείπουμε το πρώτο βήμα, καθώς έχουμε ήδη αναγνωρίσει τη συγχορδία ως ελάσσονα και περνάμε απευθείας στο βήμα 2. Εντοπίζουμε σε ποιες βαθμίδες της ελάσσονας τονικότητας εμφανίζονται ελάσσονες συγχορδίες. Παρατηρούμε ότι οι ελάσσονες συγχορδίες έχουμε πάνω στις βαθμίδες 1 της φυσικής, της αρμονικής και της μελωδικής, 2 της μελωδικής, 4 της φυσικής και της αρμονικής και 5 της φυσικής. Βήμα 3. Για κάθε μία από τις βαθμίδες που βρήκαμε ακολουθούμε ξανά την εξής διαδικασία. Αν η φα δίεση ελάσσονα συγχορδία χτίζονταν πάνω στην πρώτη βαθμίδα μιας ελάσσονας τονικότητας, τότε αυτή φυσικά θα είναι η φα δίεση ελάσσονα. Αν τώρα η φα δίεση ελάσσονα συγχορδία χτίζονταν πάνω στη δεύτερη βαθμίδα μιας μελωδικής ελάσσονας, τότε θα πρέπει να κατεβούμε από τη θεμέλιο της συγχορδίας, δηλαδή την νότα φα δίεση, ένα διάστημα δευτέρας μεγάλο για να βρούμε την τονική. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η μη ελάσσονα. Αν η φα δίεση ελάσσονα χτίζονταν πάνω στην τέταρτη βαθμίδα μιας φυσικής ή αρμονικής ελάσσονας, τότε θα πρέπει να κατέβουμε πάλι από τη θεμέλιο της συγχορδίας, δηλαδή την νότα φα δίεση, μια τέταρτη καθαρή για να βρούμε την τονική. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η ντο δίεση ελάσσονα. Αν τέλος η φα δίεση ελάσσονα συγχορδία χτίζονταν πάνω στην πέμπτη βαθμίδα μιας φυσικής ελάσσονας, τότε θα πρέπει να κατεβούμε από την νότα φα δίεση μια πέμπτη καθαρή για να βρούμε την τονική. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η σι ελάσσονα. Επομένως, η συγχορδία φα δίεση ελάσσονα ανήκει σε 4 διαφορετικές ελάσσονες τονικότητες. Τη φα δίεση ελάσσονα, τη μη ελάσσονα, την ντο δίεση ελάσσονα και τη σι ελάσσονα. Καταλήγουμε λοιπόν στο συμπέρασμα πως η φα δίεση ελάσσονα συγχορδία ανήκει συνολικά σε 7 τονικότητες. Τη μη μείζωνα και μη ελάσσονα, τη ρε μείζωνα, τη λα μείζωνα, τη φα δίεση ελάσσονα, την ντο δίεση ελάσσονα και τη σι ελάσσονα. Πάμε στο επόμενο παράδειγμα. Έστω η τρίφωνη συγχορδία ρε δίεση, φα δίεση, λα. Ξεκινάμε πάλι βρίσκοντας σε ποιες μείζωνες τονικότητες μπορεί να ανήκει αυτή η συγχορδία. Βήμα 1. Αναγνωρίζουμε το είδος της συγχορδίας. Εδώ πρόκειται για μια ελαττωμένη συγχορδία, καθώς έχουμε μια τρίτη μικρή από τη θεμέλιο, ρε δίεση, φα δίεση, και μια πέμπτη ελαττωμένη από τη θεμέλιο της συγχορδίας, ρε δίεση,
Λα. Πιο συγκεκριμένα πρόκειται για τη ρε δίεση ελαττωμένη. Βήμα 2. Εντοπίζουμε σε ποιες βαθμίδες της μείζωνας τονικότητας εμφανίζονται ελαττωμένες συγχορδίες. Παρατηρούμε ότι οι ελαττωμένες συγχορδίες έχουμε μόνο πάνω στην 7η βαθμίδα. Βήμα 3. Αφού λοιπόν η ρε δίεση ελαττωμένη χτίζεται μόνο πάνω στην 7η βαθμίδα μιας μείζωνας τονικότητας, τότε θα πρέπει να κατέβουμε από τη θεμέλιο της συγχορδίας, δηλαδή την νότα ρε δίεση, ένα διάστημα 7ης μεγάλο για να βρούμε την τονική. Και εδώ θα κάνουμε πάλι αναστροφή και θα ανεβούμε ένα δευτέρας μικρό. Και η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η μη μείζωνα. Οπότε η ρε δίεση ελαττωμένη ανήκει σε μία μόνο μείζωνα τονικότητα, τη μη μείζωνα. Ας βρούμε τώρα και σε ποιες ελάσσονες τονικότητες μπορεί να ανήκει αυτή η συγχορδία. Παραλείπουμε το πρώτο βήμα καθώς έχουμε αναγνωρίσει τη συγχορδία ως ελαττωμένη και πάμε κατευθείαν στο βήμα 2. Εντοπίζουμε σε ποιες βαθμίδες της ελάσσονας τονικότητας εμφανίζονται ελαττωμένες συγχορδίες. Παρατηρούμε λοιπόν ότι οι ελαττωμένες συγχορδίες έχουμε πάνω στη δεύτερη βαθμίδα της φυσικής και της αρμονικής, στην έκτη βαθμίδα της μελωδικής και στην 7η βαθμίδα της αρμονικής και της μελωδικής ελάσσονας. Βήμα 3. Για κάθε μία από τις βαθμίδες που βρήκαμε, ακολουθούμε τη γνωστή διαδικασία. Αν η ρε δίεση ελαττωμένη χτίζονταν πάνω στη δεύτερη βαθμίδα μιας φυσικής ή αρμονικής ελάσσονας, θα πρέπει να κατεβούμε από τη θεμέλιο της συγχορδίας στην νότα, δηλαδή ρε δίεση, μια δεύτερη μεγάλη για να βρούμε την τονική. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η ντο δίεση ελάσσονα. Αν τώρα η ρε δίεση ελαττωμένη χτίζονταν πάνω στην έκτη βαθμίδα μιας μελωδικής ελάσσονας, τότε θα πρέπει να κατεβούμε από το ρε δίεση μια έκτη μεγάλη. Αντί να κατεβούμε όμως έκτη μεγάλη, ανεβαίνουμε μια τρίτη μικρή. Και η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η φα δίεση ελάσσονα. Αν τώρα η ρε δίεση ελαττωμένη χτίζονταν πάνω στην 7η βαθμίδα μιας αρμονικής ή μελωδικής ελάσσονας, τότε θα πρέπει να κατεβούμε από το ρε δίεση μια 7η μεγάλη. Και εδώ θα χρησιμοποιήσουμε την αναστροφή και θα ανεβούμε μια δεύτερη μικρή. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η μη ελάσσονα. Επομένως, η ρε δίεση ελαττωμένη συγχορδία ανήκει σε τρεις διαφορετικές ελάσσονες τονικότητες: την ντο δίεση ελάσσονα, τη φα δίεση ελάσσονα και τη μη ελάσσονα. Συνολικά λοιπόν η ίδια συγχορδία θα ανήκει σε 4 τονικότητες: τη μη μείζωνα, τη μη ελάσσονα, την ντο δίεση ελάσσονα και τη φα δίεση ελάσσονα. Ας δούμε και ένα τελευταίο παράδειγμα τρίφωνης συγχορδίας. Έστω η συγχορδία φα, λα, ντο δίεση. Ας δούμε πρώτα σε ποιες μείζωνες τονικότητες μπορεί να ανήκει. Για να το βρούμε αυτό, ακολουθούμε τα γνωστά βήματα. Βήμα 1. Αναγνωρίζουμε το είδος της συγχορδίας. Εδώ πρόκειται για μια αυξημένη συγχορδία, καθώς χτίζεται από μια τρίτη μεγάλη, φα, λα, και μια πέμπτη αυξημένη, φα, ντο δίεση, από τη θεμέλιο της συγχορδίας. Πιο συγκεκριμένα λοιπόν εδώ πρόκειται για τη φα αυξημένη. Βήμα 2. Εντοπίζουμε σε ποιες βαθμίδες της μείζωνας τονικότητας εμφανίζονται αυξημένες συγχορδίες. Και παρατηρούμε ότι σε καμία βαθμίδα της μείζωνας τονικότητας δεν εμφανίζονται αυξημένες συγχορδίες. Οπότε πάμε να δούμε σε ποιες ελάσσονες τονικότητες θα μπορεί να ανήκει. Στις ελάσσονες τονικότητες παρατηρούμε ότι αυξημένες συγχορδίες έχουμε μόνο πάνω στην τρίτη βαθμίδα της αρμονικής και της μελωδικής ελάσσονας. Και πάμε στο βήμα 3. Αφού λοιπόν η φα αυξημένη χτίζεται μόνο πάνω στην τρίτη βαθμίδα μιας αρμονικής και μελωδικής ελάσσονας, για να βρούμε την τονική αρκεί να κατεβούμε από την νότα φα μια τρίτη μικρή. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η ρε ελάσσονα. Οπότε η φα αυξημένη ανήκει μόνο σε μία τονικότητα, στη ρε ελάσσονα. Διάλειμμα για διαφημίσεις. Αυτό εδώ είναι το CD μου, το οποίο μπορείτε να το βρείτε στη φυσική του μορφή στα δισκοπολία, αλλά και να το παραγγείλετε online, αλλά φυσικά μπορείτε να το βρείτε και στην ψηφιακή του μορφή σε όλες τις πλατφόρμες ψηφιακής διανομής μουσικής. Αυτά είναι τα 2 μου εκπαιδευτικά βιβλία μουσικής που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Φίλιππος Νάκας, η Θεωρία της σύγχρονης μουσικής και το Σολφέζ της σύγχρονης μουσικής. Μπορείτε να τα βρείτε σε όλα τα μουσικά βιβλιοπωλεία ή να τα παραγγείλετε online. Και για όσους έχετε μικρά παιδιά στην οικογένεια, μπορείτε να βρείτε σε όλα τα βιβλιοπωλεία τα 2 μου παιδικά μουσικά παραμύθια, τη Φλόρα,
και τη Λίδα τη Φυσαλίδα που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Ελληνοεκδοτική. Μέχρι στιγμής είδαμε και τις 4 ποιότητες των τριφώνων συγχορδιών. Ας περάσουμε τώρα στις συγχορδίες εβδόμης. Έστω η συγχορδία εβδόμης, σολ, σι, ρε και φα διέση. Ας βρούμε αρχικά σε ποιες μείζονες τονικότητες μπορεί να ανήκει. Αναγνωρίζουμε αρχικά τη συγχορδία. Αυτή η συγχορδία είναι μια μείζωνα με έβδομη μεγάλη, καθώς έχουμε μια τρίτη μεγάλη από τη θεμέλιο σολ σι, μια πέμπτη καθαρή σολ ρε και μια έβδομη μεγάλη σολ φα διέση. Αυτή λοιπόν είναι η σολ μείζωνα με έβδομη μεγάλη ή αλλιώς σολ ματζ 7. Πάμε στο βήμα 2 και να δούμε πάνω σε ποιες βαθμίδες της μείζωνας τονικότητας έχουμε μείζωνες συγχορδίες με έβδομη μεγάλη. Παρατηρούμε ότι τέτοιου είδους συγχορδίες εμφανίζονται μόνο στην πρώτη και στην τέταρτη βαθμίδα της μείζωνας τονικότητας. Για αυτές τις δύο λοιπόν βαθμίδες που βρήκαμε θα κάνουμε τη γνωστή διαδικασία και θα πούμε αν η σολ ματζ 7 ήταν η τονική μιας μείζωνας τονικότητας, ποια θα είναι αυτή? Φυσικά η σολ μείζωνα. Αν τώρα η σολ ματζ 7 ήταν η τέταρτη μιας μείζωνας τονικότητας, θα πρέπει να κατεβούμε από τη θεμέλιο της συγχορδίας, δηλαδή την νότα σολ, μια τέταρτη καθαρή για να βρούμε την τονική. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η ρε μείζωνα. Επομένως, η σολ ματζ 7 ανήκει σε δύο διαφορετικές μείζωνες τονικότητες, στη σολ μείζωνα και τη ρε μείζωνα. Ας δούμε τώρα σε ποιες ελάσσονες μπορεί να ανήκει η ίδια συγχορδία, περνώντας αμέσως στο βήμα 2, όπου εντοπίζουμε πάνω σε ποιες βαθμίδες της ελάσσονας τονικότητας έχουμε μείζωνες συγχορδίες με έβδομη μεγάλη. Παρατηρούμε ότι οι μείζωνες συγχορδίες με έβδομη μεγάλη έχουμε πάνω στην τρίτη και έκτη βαθμίδα της φυσικής και στην έκτη βαθμίδα της αρμονικής ελάσσονας. Για αυτές λοιπόν τις βαθμίδες ακολουθούμε την εξής διαδικασία. Αν η σολ ματζ 7 χτιζόταν πάνω στην τρίτη βαθμίδα μιας φυσικής ελάσσονας, τότε θα πρέπει να κατεβούμε μια τρίτη μικρή από την νότα σολ. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η μη ελάσσονα. Αν η σολ ματζ 7 χτιζόταν πάνω στην έκτη βαθμίδα μιας φυσικής ή αρμονικής ελάσσονας, αρκεί να κατεβούμε από την νότα σολ μια έκτη μικρή. Και εδώ θα κάνουμε αναστροφή και θα ανεβούμε μια τρίτη μεγάλη. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η σι ελάσσονα. Επομένως, η συγχορδία σολ μείζωνα με έβδομη μεγάλη ανήκει σε δύο διαφορετικές ελάσσονες τονικότητες. Τη μη ελάσσονα και τη σι ελάσσονα. Συνολικά λοιπόν, η σολ ματζ 7 ανήκει σε 4 τονικότητες. Τη σολ μείζωνα, τη ρε μείζωνα, τη μη ελάσσονα και τη σι ελάσσονα. Πάμε παρακάτω. Έστω τώρα η συγχορδία εβδόμης, ρε, φα, λα, ντο. Πάμε να βρούμε σε ποιες μείζωνες τονικότητες μπορεί να ανήκει. Βήμα 1. Αναγνωρίζουμε τη συγχορδία. Αυτή είναι μια ελάσσονα με έβδομη μικρή, καθώς αποτελείται από μια τρίτη μικρή, ρε φα, μια πέμπτη καθαρή, ρε λα και μια έβδομη μικρή, ρε ντο. Πιο συγκεκριμένα πρόκειται για τη ρε μινόρ 7. Εντοπίζουμε τώρα σε ποιες βαθμίδες της μείζωνας τονικότητας έχουμε τέτοιες συγχορδίες. Παρατηρούμε ότι μινόρ 7 συγχορδίες έχουμε πάνω στις βαθμίδες 2, 3 και 6 της μείζωνας τονικότητας. Και περνάμε στο βήμα 3, όπου για κάθε μία από τις βαθμίδες που βρήκαμε ακολουθούμε τη γνωστή διαδικασία. Αν η ρε μινόρ 7 ήταν η δεύτερη μιας τονικότητας, τότε θα πρέπει να κατεβούμε από την νότα ρε μια δεύτερη μεγάλη. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η ντο μείζωνα. Αν η ίδια συγχορδία χτιζόταν πάνω στην τρίτη βαθμίδα μιας μείζωνας, τότε θα πρέπει να κατεβούμε διάστημα τρίτης μεγάλο από την νότα ρε. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η σι ύφεση μείζωνα. Και αν τέλος η ρε μινόρ 7 χτίζονταν πάνω στην έκτη μιας μείζωνας, θα πρέπει να κατεβούμε μια έκτη μεγάλη από το ρε, αλλά εμείς θα ανεβούμε μια τρίτη μικρή, δηλαδή την αναστροφή του, και θα βρούμε τη φα μείζωνα. Οπότε η ρε μινόρ 7 ανήκει σε 3 διαφορετικές μείζωνες τονικότητες, τη ντο μείζωνα, τη σι ύφεση μείζωνα και τη φα μείζωνα. Πάμε τώρα να δούμε σε ποιες ελάσσονες μπορεί να ανήκει. Σε ποιες βαθμίδες της ελάσσονας τονικότητας έχουμε ελάσσονες συγχορδίες με έβδομη μικρή? Βλέπουμε ότι έχουμε στην πρώτη βαθμίδα της φυσικής, στη δεύτερη βαθμίδα της μελωδικής, στην τέταρτη της φυσικής και της αρμονικής
και στην πέμπτη βαθμίδα της φυσικής ελάσσονας. Για κάθε μία λοιπόν από τις βαθμίδες που βρήκαμε, λέμε: αν η ρε μινόρ 7 χτιζόταν πάνω στην πρώτη βαθμίδα μιας φυσικής ελάσσονας, τότε η θεμέλιός της, δηλαδή η νότα ρε, θα ήταν η τονική. Οπότε μιλάμε για την ρε ελάσσονα. Αν η ρε μινόρ 7 χτιζόταν πάνω στη δεύτερη βαθμίδα μιας μελωδικής ελάσσονας, τότε θα πρέπει να κατεβώ από την νότα ρε ένα διάστημα δευτέρας μεγάλο. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η ντο ελάσσονα. Αν η ίδια συγχορδία χτιζόταν στην τέταρτη βαθμίδα μιας φυσικής ή αρμονικής ελάσσονας, τότε θα κατεβούμε από την νότα ρε μια τέταρτη καθαρή. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η λα ελάσσονα. Αν η ρε μινόρ 7 χτιζόταν πάνω στην πέμπτη βαθμίδα μιας φυσικής ελάσσονας, τότε θα κατεβούμε από το ρε μια πέμπτη καθαρή. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η σόλ ελάσσονα. Επομένως, η ρε μινόρ 7 ανήκει σε 4 διαφορετικές ελάσσονες τονικότητες. Τη ρε μινόρε, τη ντο μινόρε, τη λα μινόρε και τη σόλ μινόρε. Συνολικά λοιπόν τώρα η ρε μινόρ 7 ανήκει σε 7 τονικότητες. Τη ντο μίζωνα και την ντο ελάσσονα, τη σι ύφεση μίζωνα, τη φα μίζωνα, τη ρε ελάσσονα, τη λα ελάσσονα και τη σόλ ελάσσονα. Ας δούμε ακόμα ένα παράδειγμα. Έστω η συγχορδία εβδόμης, μη ύφεση, σόλ, σι ύφεση, ρε ύφεση. Σε ποιες μείζονες τονικότητες μπορεί να ανήκει αυτή η συγχορδία, ας την αναγνωρίσουμε. Αυτή είναι μια μείζωνα με έβδομη μικρή, καθώς έχουμε τρίτη μεγάλη μη ύφεση, σόλ, πέμπτη καθαρή μη ύφεση, σι ύφεση και έβδομη μικρή μη ύφεση, ρε ύφεση. Πρόκειται για τη μη ύφεση 7. Πάμε να δούμε τώρα σε ποιες βαθμίδες της μείζωνας τονικότητας έχουμε μείζωνες συγχορδίες με έβδομη μικρή. Παρατηρούμε ότι τέτοιου είδους συγχορδία έχουμε μόνο πάνω στη βαθμίδα της δεσπόζουσας. Οπότε, για να βρούμε την τονικότητα στην οποία η μη ύφεση 7 είναι η δεσπόζουσα, θα πρέπει από το μη ύφεση να κατεβούμε μια πέμπτη καθαρή. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η λα ύφεση μείζωνα. Ας βρούμε τώρα και τις ελάσσονες τονικότητες στις οποίες μπορεί να ανήκει η μη ύφεση 7. Πάμε να δούμε πάνω σε ποιες βαθμίδες της ελάσσονας τονικότητας έχουμε μείζωνες συγχορδίες με έβδομη μικρή. Βλέπουμε λοιπόν ότι τέτοιες συγχορδίες έχουμε πάνω στην τέταρτη βαθμίδα της μελωδικής, στην πέμπτη της αρμονικής και της μελωδικής και στην έβδομη της φυσικής. Για κάθε μία από αυτές τις βαθμίδες που βρήκαμε, ακολουθούμε φυσικά την εξής διαδικασία. Αν η μη ύφεση 7 χτιζόταν πάνω στην τέταρτη βαθμίδα μιας μελωδικής ελάσσονας, τότε θα κατέβω μια τέταρτη καθαρή από το μη ύφεση και θα βρω τη σι ύφεση ελάσσονα. Αν τώρα η μη ύφεση 7 χτιζόταν πάνω στην πέμπτη βαθμίδα μιας αρμονικής ή μελωδικής ελάσσονας, τότε θα πρέπει να κατέβω από το μη ύφεση μια πέμπτη καθαρή. Η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η λα ύφεση ελάσσονα. Τέλος, αν η μη ύφεση 7 χτιζόταν πάνω στην 7η βαθμίδα μιας φυσικής, αρκεί να κατέβω από τη μη ύφεση μια 7η μικρή. Θα χρησιμοποιήσω την αναστροφή και θα ανέβω μια δεύτερη μεγάλη και βρίσκουμε τη φα ελάσσονα. Επομένως, η μη ύφεση 7 ανήκει σε 3 διαφορετικές ελάσσονες τονικότητες, τη σι ύφεση ελάσσονα, τη λα ύφεση ελάσσονα και τη φα ελάσσονα. Συνολικά λοιπόν, η μη ύφεση 7 ανήκει σε 4 τονικότητες. Τη λα ύφεση μείζωνα και τη λα ύφεση ελάσσονα, τη σι ύφεση ελάσσονα και τη φα ελάσσονα. Πάμε σε ένα ακόμα παράδειγμα. Έστω η συγχορδία εβδόμης, ντο δίεση, μη, σολ και σι. Πάμε να δούμε σε ποιες μείζωνες τονικότητες μπορεί να ανήκει αυτή η συγχορδία. Βήμα 1, την αναγνωρίζουμε. Αυτή η συγχορδία είναι μια ελαττωμένη συγχορδία με έβδομη μικρή. Καθώς χτίζεται από μια τρίτη μικρή, ντο δίεση μη, μια πέμπτη ελαττωμένη, ντο δίεση σολ και μια έβδομη μικρή, ντο δίεση σι, από τη θεμέλιο της συγχορδίας που είναι το ντο δίεση. Πρόκειται λοιπόν για την ντο δίεση half diminished ή αλλιώς ντο δίεση ημιελαττωμένη ή αλλιώς ντο δίεση μινόρ 7 ύφεση 5. Εντοπίζουμε λοιπόν σε ποιες βαθμίδες της μείζωνας τονικότητας έχουμε ημιελαττωμένες συγχορδίες. Και βλέπουμε ότι έχουμε μόνο πάνω στην 7η βαθμίδα. Οπότε η ντο δίεση ημιελαττωμένη θα είναι η 7η της τονικότητας που ψάχνουμε. Αντί να κατέβω από τον ντο δίεση μια 7η μεγάλη για να βρω την τονική, θα ανέβω μια δεύτερη μικρή που είναι πιο εύκολο. Και η τονικότητα που βρίσκουμε είναι η ρε μείζωνα. Επομένως θα ανήκει σε μία μόνο μείζωνα τονικότητα. Τη ρε. Πάμε τώρα να δούμε σε ποιες ελάσσονες μπορεί να ανήκει. Πάμε να δούμε σε ποιες βαθμίδες της ελάσσονας
έχουμε ημιελαττωμένες συγχορδίες. Παρατηρούμε ότι τέτοιες συγχορδίες έχουμε πάνω στη δεύτερη βαθμίδα της φυσικής και της αρμονικής και στην έκτη και έβδομη βαθμίδα της μελωδικής. Αν η ντοδίηση μινόρε 7 έφεση 5 χτιζόταν πάνω στη δεύτερη βαθμίδα μιας φυσικής ελάσσονας, τότε θα κατεβώ από τον ντοδίηση μια δεύτερη μεγάλη και θα βρούμε την τονικότητα Si ελάσσονα. Αν η ντοδίηση ημιελαττωμένη χτιζόταν πάνω στην έκτη βαθμίδα μιας μελωδικής ελάσσονας, τότε θα πρέπει να κατεβούμε μια έκτη μεγάλη. Προτιμάμε βέβαια να ανεβούμε μια τρίτη μικρή και να βρούμε τη μη ελάσσονα. Αν τέλος η ντο δίηση ημιελαττωμένη χτιζόταν πάνω στην 7η βαθμίδα μιας μελωδικής ελάσσονας, τότε αρκεί να κατεβούμε μια 7η μεγάλη για να βρούμε την τονική, αλλά θα ανεβούμε μια δεύτερη μικρή. Και βρίσκουμε τη ρε ελάσσονα. Επομένως η ντο δίηση ημιελαττωμένη ανήκει σε 3 διαφορετικές ελάσσονες τονικότητες. Τη σι ελάσσονα, τη μη ελάσσονα και τη ρε ελάσσονα. Συνολικά λοιπόν η ντο δίηση ημιελαττωμένη ανήκει σε 4 τονικότητες. Τη ρε μείζωνα και τη ρε ελάσσονα, τη σι ελάσσονα και τη μη ελάσσονα. Ας συνεχίσουμε με ένα ακόμα παράδειγμα. Έστω η συγχορδία εβδόμης, μη, σολ, σι, ρε δίεση. Σε ποιες μείζωνες τονικότητες μπορεί να ανήκει αυτή η συγχορδία? Ας την αναγνωρίσουμε. Εδώ πρόκειται για μια συγχορδία ελάσσονα με 7η μεγάλη, καθώς αποτελείται από μια τρίτη μικρή, μη σολ, μια πέμπτη καθαρή, μη σι και μια 7η μεγάλη, μη, ρε δίεση, από τη θεμέλιο της συγχορδίας που είναι η νότα μη. Πιο συγκεκριμένα πρόκειται για τη μη μινόρε μάτζ 7. Παρατηρούμε ότι σε καμία βαθμίδα της μείζωνος τονικότητας δεν έχουμε μινόρε συγχορδία με μεγάλη έβδομη. Οπότε πάμε κατευθείαν στις ελάσσονες. Στις ελάσσονες βλέπουμε ότι τέτοια συγχορδία έχουμε μόνο πάνω στην τονική βαθμίδα της αρμονικής και της μελωδικής ελάσσονας. Άρα η μη μινόρε μάτζ 7 είναι τονική στη μη ελάσσονα. Πάμε για ένα ακόμα παράδειγμα. Έστω η συγχορδία εβδόμη, σολ δίεση σι ρε φα. Πάμε να βρούμε σε ποιες μείζωνες ανήκει. Ας την αναγνωρίσουμε πρώτα. Αυτή είναι μια συγχορδία ελαττωμένης εβδόμης, καθώς αποτελείται από μια τρίτη μικρή, σολ δίεση σι, μια πέμπτη ελαττωμένη, σολ δίεση ρε και μια έβδομη ελαττωμένη, σολ δίεση φα. Πιο συγκεκριμένα πρόκειται για τη σολ δίεση ελαττωμένης εβδόμης. Παρατηρούμε ότι στις μείζωνες τονικότητες τέτοια συγχορδία δεν εμφανίζεται σε καμία βαθμίδα της. Οπότε πάμε στις ελάσσονες. Στις ελάσσονες υπάρχει τέτοια συγχορδία, αλλά εμφανίζεται μόνο πάνω στην 7η βαθμίδα της αρμονικής ελάσσονας. Άρα η σολ δίεση ελαττωμένης εβδόμης θα είναι η 7η συγχορδία μιας αρμονικής ελάσσονας. Ποια είναι αυτή? Αρκεί να κατεβώ από το σολ δίεση μια 7η μεγάλη, αλλά το ξέρετε το κόλπο, θα χρησιμοποιήσουμε την αναστροφή και θα ανέβουμε μια δεύτερη μικρή. Η ελάσσονα τονικότητα που βρίσκουμε είναι η λα ελάσσονα. Ας δούμε και ένα τελευταίο, σας το υπόσχομαι τελευταίο παράδειγμα. Έστω η συγχορδία εβδόμης, ρε, φα δίεση, λα δίεση, ντο δίεση. Πάμε να δούμε σε ποιες μείζωνες τονικότητες μπορεί να ανήκει. Ας την αναγνωρίσουμε. Ρε, φα δίεση, τρίτης μεγάλο. Ρε, λα δίεση, πέμπτης αυξημένο. Ρε, ντο δίεση, εβδόμης μεγάλο. Οπότε πρόκειται για μια αυξημένη συγχορδία με έβδομη μεγάλη. Πιο συγκεκριμένα πρόκειται για τη ρε μάτζ 7, δίεση 5. Παρατηρούμε ότι τέτοιες συγχορδίες έχουμε μόνο πάνω στην τρίτη βαθμίδα της αρμονικής και της μελωδικής ελάσσονας. Άρα η ρε μάτζ 7, δίεση 5 θα είναι η τρίτη μιας ελάσσονας. Πώς θα βρούμε ποια ελάσσονα είναι αυτή? Αρκεί να κατεβούμε από τη θεμέλιο της συγχορδίας στην νότα ρε, μια τρίτη μικρή. Η ελάσσονα τονικότητα που βρίσκουμε είναι η σι ελάσσονα και ανήκει μόνο σε αυτήν. Σήμερα το ξέρω, μπορεί να σας κούρασα λίγο, αλλά καταφέραμε και είδαμε
όλα τα είδη των τριφώνων συγχορδιών, αλλά και όλα τα είδη των συγχορδιών με έβδομη που μπορούν να εμφανιστούν στις μείζονες και στις ελάσσονες τονικότητες. Επαναλαμβάνω ότι είναι πολύ σημαντικό να μπορούμε να εντάσσουμε τις συγχορδίες στις τονικότητες που μπορούν να ανήκουν, γιατί αργότερα θα ανακαλύψουμε πως μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε και ως δάνειες συγχορδίες σε άλλες τονικότητες τις οποίες δεν ανήκουν. Θυμίζω πως μπορείτε να κατεβάσετε δωρεάν τον πίνακα με τις συγχορδίες της τονικότητες σε μορφή PDF από το link που θα βρείτε στην περιγραφή. Όλα όσα είπαμε σήμερα μπορείτε να τα βρείτε αναλυτικά με πολλά παραδείγματα και ασκήσεις στο βιβλίο μου «Η θεωρία της σύγχρονης μουσικής». Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τα σχόλιά σας και τις ωραίες σας ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Αν σας άρεσε πολύ αυτό το βίντεο, τότε δείτε στην περιγραφή με ποιους άλλους τρόπους μπορείτε να στηρίξετε αυτό το κανάλι. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.